Ούτως ότι χλιαρώσει και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός μέλωσε εμέσε εκ του στόματός μου. Αυτοί, παιδί μου, δεν σου χαρίζουν ούτε την ίστα τους. Όλο δεν και δέντρο δεν φύτεψαν τα χέρια τους. Δεν χάιδεψαν σκυλί, γατί, πουλάκι πληγωμένο, γυναίκα άσχημη και στερημένη. Αυτοί, παιδί μου, δεν δίνουν τα αγγέλου τους νερό. Δεν άκουσαν ποτέ ανάκουστο κυροειδισμό και λιποθυμισμένο. Δεν έπιασαν με τα ρουθούνια τους το άοσμο άνθος του θανάτου. Δεν είδαν, κατάργησαν τα μάτια τους. Μια πιπεριά με γίνεται λιμπελούλα. Αυτοί, παιδί μου, δεν ξέρουν, δεν αγαπούν. Ξέρουν μόνο να πετούν. Περισσότερα. Περίπου έτσι γράφεται το μέλλον μας.